Είναι διακριτική, βοηθάει τον καταναλωτή να διακρίνει προϊόντα υπηρεσίες από άλλα όρια παρόμοια. Είναι λειτουργία που έχει να κάνει με την προέλευση. Ο καταναλωτής δεν διακρίνει απλά τα προϊόντα, αλλά καταλαβαίνει, διακρίνει τα προϊόντα με βάση τα άλλα των ανταγωνιστών, αλλά με βάση την προέλευσή τους από συγκεκριμένη επιχείρηση. Πρέπει εδώ να επισημάνω ότι έχει καταργηθεί αυτό που ίσχυε παλιά, η επιχειρησιοπάγια, δηλαδή ότι το σήμα πήγαινε πακέτο με την επιχείρηση, έπρεπε δηλαδή να μεταβιβαστεί η επιχείρηση για να μεταβιβαστεί το σήμα. Τώρα μπορεί το σήμα να μεταβιβαστεί ξεχωριστά από την επιχείρηση, θα το δούμε παρακάτω. Και αυτό βέβαια σημαίνει ότι ο καταναλωτής δεν έχει καμία εγγύηση βλέποντας ένα σήμα αν πραγματικά το προϊόν είναι της επιχείρησης που ήξερε ότι είχε το προϊόν αυτό όταν είχε πρωτογνωρίσει, είχε τις πρώτες εντυπώσεις για το σήμα. Η άλλη λειτουργία είναι εγγυητική, αφού δηλαδή ο καταναλωτής αποκτήσει μια εμπιστοσύνη λόγω της καλής ποιότητας σε κάποια προϊόντα, βλέποντας το συγκεκριμένο σήμα, θεωρεί ότι είναι εγγυάται, ας πούμε, η ύπαρξή του την καλή ποιότητα αυτών των προϊόντων. Επίσης και η διαφημιστική. Το σήμα έχει μια πρόσθετη διαφημιστική αξία, γιατί γίνεται σύμβολο της εμπορικής επιτυχίας των προϊόντων και των υπηρεσιών που διακρίνει και δημιουργεί έτσι μια ευνοϊκή διάθεση για να το προτιμήσουν οι καταναλωτές. Κατηγορίες των σημάτων. Τα σήματα είναι σήματα εμπορευμάτων, χωρίζονται σύμφωνα με τη Συμφωνία της Νίκης σε 34 κλάσεις, 34 ομάδες και υπηρεσιών σε 8 άλλες ομάδες. Μπορεί να είναι ατομικά, δηλαδή να ταυτίζεται ο καταθέτης με τον δικαιούμενο της υπηρεσίας. Μπορεί να είναι συλλογικά, καταθέτης δηλαδή να είναι μια ένωση κατασκευαστών, εμπόρων, συνεταιρισμών. Χρήστης να μην είναι η ίδια, αλλά να είναι τα μέλη της. Βέβαια, αυτό σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να γίνει μέρος αυτής της ένωσης, αυτή να πληρεί τις προϋποθέσεις και όταν κατατίθεται ένα τέτοιο σήμα πρέπει να υπάρχει και ένας, να αποδεικνύεται ότι αυτός που είναι μέρος της ένωσης πρέπει να τηρεί για την παραγωγή του προϊόντος συγκεκριμένους κανόνες. Υπάρχουν τα εμπορικά σήματα που διακρίνουν τα εμπορεύματα που προέρχονται από την εμπορική επιχείρηση και τα βιομηχανικά που διακρίνουν τα εμπορεύματα που προέρχονται από τον παραγωγό. Μπορεί βέβαια να έχει και τα δύο σήματα πάνω από το προϊόν. Έχουμε το κύριο σήμα, αυτό που είναι το σήμα του παραγωγού του τελικού προϊόντος, που μπορεί όμως να έχουμε και το συνοδευτικό. Το έχετε δει στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές πολλές φορές. Έτσι. Μπορεί να έχει, ας πούμε, MacBook Pro και εδώ πέρα να λέει Core 7 Intel Pentium. Έτσι, για να διακρίνουμε ποιο είναι το εξάρτημα μέσα στο συγκεκριμένο. Εκτός από το κύριο και πρώτο, μπορεί να έχουμε και ένα δεύτερο σήμα παράλληλα από αυτό για να δηλώσει τον τύπο του προϊόντος από περισσότερους που ο ίδιος παράγει, Volkswagen Golf, παραδείγματος χάρη, ή σειράς χρησιμοποιείται από τον δικαιούχο το ίδιο θέμα για να διακρίνει διαφορετικά προϊόντα. Ας πούμε, η Nestlé έχει το Nescafé, η Nestlé έχει και το τυρί. Προϋποθέσεις προστασίας. Η πρώτη είναι η διακριτική ικανότητα του σήματος. Αυτή μπορεί να είναι αφηρημένη, να διακρίνει γενικά το προϊόν, αλλά και συγκεκριμένη, να έχει δηλαδή μια διακριτική δύναμη να διακρίνει τα προϊόντα που αναφέρονται ειδικά και συγκεκριμένα στην δήλωση καταθέσεως. Έτσι, διάφορα γράμματα, σχήματα, αριθμοί που δεν έχουν αποφύγει τη συγκεκριμένη ιδιότητα μπορούν να προστατευτούν σαν έχοντα αφηρημένοι, εφόσον έχουν συγκεκριμένη ιδιότητα στη δήλωση κατάθεσης. Αν δηλαδή στη δήλωση κατάθεσης γραφεί ένα νούμερο, έχουμε το περιβόητο κορεόν, νομίζουμε έτσι, άμα δεν είναι το 4711. Έτσι. Και αυτό γινόταν, βέβαια πρέπει ας πούμε, γίνεται όλο αυτό, λαμβανωμένων πάντοτε υπόψη και των ανταγωνιστών, προκειμένου να μην μονοποληθούν διάφορες ενδείξεις οι οποίες πρέπει να παραμένουν ελεύθερες από τη χρήση. Μια άλλη προϋπόθεση είναι αυτοτέλεια. Το σήμα μπορεί και πρέπει να διατεθεί από το εμπόρευμα που διακινεί ή τη συσκευασία του και να μην αποτελεί λειτουργικά ένα αναγκαίο συστατικό. Πρέπει να είναι επιδεκτικό γραφικής παράστασης. Υπάρχουν ιδιαίτερες προϋποθέσεις για τα τρισδιάστατα σήματα, όπου εκεί για να προστατευτούν θα πρέπει να μην συνίσταται αποκλειστικά από το σήμα που επιβάλλεται από τη φύση του προϊόντος της συσκευασίας. Δεν μπορεί κάποιος δηλαδή να κατοχυρώσει ένα σχήμα μπάλας και να μην μπορεί κανένα να κάνει κάτι σε αυτό το σχήμα μετά. Έτσι, να μην συνίσταται αποκλειστικά από το σχήμα του εμπορεύματος ή τη συσκευασία του που είναι απαραίτητα για την επίτευξη ενός τεχνικού αποτελέσματος. Μεγάλη μάχη γίνει ανάμεσα γι' αυτό για τη Philips και τη Remington για τις ηλεκτρικές και αστικές μηχανές. Το σχήμα του εμπορεύματος ή της συσκευασίας να μην προσδίδουν ουσιαστική αξία στο εμπόρευμα
σχέδια, απεικόνιση του σχήματος του προϊόντος, διάφοροι τίτλοι σε βιβλία, προγράμματα, ηλεκτρονικούς υπολογιστές και έργα. Μπορεί να είναι ηχητικά. Στην Ελλάδα βέβαια δεν έχουν ακόμα εκδοθεί υπουργικές αποφάσεις για τον τρόπο που θα καταχωρούνται τα ηχητικά σήματα. Μπορεί να είναι χρώματα ή συνδυασμοί χρωμάτων. Όλα αυτά έτσι είναι ήδη. Πώς γίνεται ο έλεγχος τώρα της απόκτησης του δικαιώματος στο σήμα? Αυτός είναι σε δύο επίπεδα. Στο πρώτο επίπεδο, στον πρώτο βαθμό, υπάρχει κάποιος εξεταστής. Αυτός, αυτεπαγγέλτος, ελέγχει τη δήλωση της καταχώρησης και την απορρίπτει, ή την κάνει δεκτή βέβαια, αλλά αν την απορρίπτει για κάποιους λόγους απαραδέκτους. Για κάποιους λόγους που το σήμα είναι απαράδεκτο, θα τους πούμε αμέσως μετά. Ο δεύτερος βαθμός είναι η Διοικητική Επιτροπή Σημάτων. Αν δηλαδή κάποιος έχει γίνει δεκτή κάποια αίτηση, μπορεί ένας που έχει αντίρρηση σε αυτό να κάνει ανακοπή κατά της απόφασης που έγινε δεκτή η δήλωση καταχώρησης σήματος. Αν έχει απορριφθεί η αίτηση δήλωσης καταχώρησης, τότε αυτός που την έχει υποβάλει μπορεί να κάνει προσφυγή κατά της απόφασης που την απέρριψε. Οι λόγοι του παραδέκτου είναι δύο ειδών. Είναι οι απόλυτοι λόγοι, αυτοί δεν έρονται, είναι συγκεκριμένοι, ο νόμος απαιτεί κάποια πράγματα, ή τα έχει ένα σήμα ή δεν τα έχει. Αν δεν τα έχει, δεν κατοχυρώνεται. Και είναι και σχετικοί, οι οποίοι αφορούν τα ενδιαφέροντα κάποιων άλλων και έρονται αυτοί μόνο με την έγκριση συνένεση του δικαιούχου ενός προγενέστερου σήματος. Συνήθως αυτός ο άλλος είναι εκείνος, αυτός που έχει ήδη ένα σήμα που υπάρχει ένα conflict με το σήμα που προσπαθούμε να το κατοχυρώσουμε. Στη μία περίπτωση, στους σχετικούς λόγους δεν ενοχλούνται επιμελητήρια των καταναλωτών και άλλοι οργανισμοί, μιας μεγαλύτερης, ευρύτερης συμμετοχής, ενώ στους απόλυτους αυτοί νομιμοποιούνται να ασκήσουν ανακοπή και να ζητήσουν τη διαγραφή ενός σήματος λόγω συνδρομής κάποιων λόγων. Τώρα, οι απόλυτοι λόγοι απαραδέκτου, αυτοί δηλαδή που είπαμε ότι δεν έρονται με κανέναν τρόπο, είναι 9. Ο πρώτος είναι η έλλειψη επιλογικών στοιχείων. Να μην έχει δηλαδή το σήμα διοικητική ικανότητα, αυτοτέλεια και επιδεικτικότητα γραφικής παράστασης. Αυτά που ξεχωρίσαμε πριν. Δεν μπορεί να θεραπευτεί ούτε με την προηγούμενη χρήση της συναλλαγής. Αν δηλαδή το σήμα χρησιμοποιούνται με έναν τυχή τρόπο, αλλά δεν έχει τίποτα γραφοδοτρία ή κάποια γραφοδοτρία, αυτό από μόνο του η χρήση δηλαδή δεν θεραπεύει την έλλειψη. Η έλλειψη της διακριτικής δύναμης. Έλλειψη συγκεκριμένης διακριτικής ικανότητας, αυτή δηλαδή που διακρίνει τα προϊόντα που αναφέρονται στη δήλωση κατάθεσης, και κριτήριο είναι η αντίληψη των σχετικών συναλλακτικών κύκλων, όχι όλων των συναλλακτικών κύκλων. Στη σύνθετες ενδείξεις κρίνεται η συνολική εντύπωση που δημιουργεί, ενώ στις ξενόγραψεις κρίνεται με βάση την αντίληψη των Ελλήνων καταναλωτών. Μιλάμε για τα δικά μας νομοθετήματα. Το τρίτος λόγος, ενδείξεις προσδιοριστικές του προϊόντος. Εδώ δεν καταχωρείται το σήμα, ενδείξεις που αποκλειστικά χρησιμεύουν για τη δήλωση είδους, ποιότητας, ιδιότητας και ποσότητας κλπ. Περιγραφικές ενδείξεις. Έτσι έχει κριθεί νομολογιακά ότι δεν προστατεύουν οι λέξεις φουσκωτό, σε σχέση με τα σκάφη, digital, manpower, Eurohealth κλπ. Ενώ προστατεύονται οι λέξεις, βλέπετε η Eurohealth για υπηρεσίες υγειονομικής ασφάλισης δεν προστατεύεται, ενώ για χρηματοοικονομικές πράξεις που είναι εντελώς άσχετοι προστατεύονται. Έτσι αποφάσισαν ελληνικά δικαστήρια, οι λέξεις fan, track, card και ένα σωρό άλλα. Οι ενδείξεις γεωγραφικής προέλευσης δεν προστατεύονται εκτός αν έχουν επικρατήσει να διακρίνουν προϊόντα που προέρχονται μόνο από μία επιχείρηση. Προστατεύονται τοπονύμια που δεν συνδέονται με την παραγωγή προϊόντων. Μπορεί κάποιος να πει να έχει ένα σήμα Καζαμπλάνκα για δίσκους, παραδείγματος χάρη, ή όλικος για ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Δεν προστατεύονται τοπονύμια όταν πιθανολογείται ότι μελλοντικά μπορεί να χρησιμοποιηθούν ως γεωγραφική ένδειξη. Αυτό ξέρετε είναι ελληνική πρωτοβουλία. Δεν προστατεύονται ενδείξεις που λόγω της συχνής παράλληλης χρήσης τους από άλλους ανταγωνιστές και της μη δίωξής τους, μας το είπαμε πριν για το να αφήνουμε το προϊόν να αδρανεί, το δικαίωμά μας να αδρανεί, κατέληξε να υποδηλώνουν το είδος εμπορεύματος. Δεν είμαστε εδώ, αυτή την παρατήρηση θα την κάνουμε λίγο αργότερα. Εδώ είμαστε στην περίπτωση που κατέληξε να υποδηλώνουν το είδος εμπορεύματος. Όπως η λέξη βαζελίνη. Η βαζελίνη ήταν για ένα συγκεκριμένο προϊόν, συγκεκριμένες επιχείρησεις. Καταλήγουμε τα όλα παρόλα να τα λέμε έτσι. Πώς θα υπάρχουν να κάνουν τσιπ τα SUVs. Προστατεύονται όμως αν ο δικαιούχος τους διώξει εγκαίρως αυτόν που έχει προσβάλει το δικό του σήμα, όπως στις περιπτώσεις της εταιρείας και του προϊόντων Nescafé ή την ασπιρίνη. Τέταρτος λόγος απαραδέκτου
είναι κοινόχρηστες ενδείξεις. Ενδείξεις που έχουν καταστεί δηλαδή συνηθισμένες στην καθημερινή ή στη θεμητή και πάγια πρακτική των συναλλαγών. Πρέπει να ληφθούν υπόψη τα συγκεκριμένα προϊόντα που πρόκειται να διακρίνουν. Προστατεύονται όμως κοινές λέξεις με συνήθιστη χρήση, όπως οι λέξεις black and white και τα ονοματώδια. Δεν προστατεύονται οι επίκαιρες ή in που λέμε λέξεις, οι εκφράσεις, ιδίως αγγλόφωνες, limitar, superstar, hyper κλπ. Πέμπτος λόγος, η επικράτηση στις συναλλαγές. Έτσι, ένδειξη αρχικά απαράδεκτη, χωρίς δηλαδή διακριτική ικανότητα ή απλό-περιγραφική και κοινόχρηστη, γίνεται δεκτή εφόσον λόγω της έντονης κρίσης της μέχρι την κατάθεση της επικράτησης του συνολικού κύκλου των συναλλαγών ως διακριτικό γνώρισμα των δηλούμενων προϊόντων. Εδώ πάλι κάποιος δεν έκανε τη δουλειά, δεν πήγε κάποιος να προσβάλλει αυτή τη χρήση. Έτσι, αρχικά, απαράδεκτα σήματα που προτεύτηκαν είναι η δέλτα και τα γαλακτοκομικά προϊόντα, το 12, ακόμα και ο τίτλος, νομίζω, το σήμα της ελευθεροτυπίας είναι σε αυτήν την κατηγορία. Ενδείξεις της εφημερίδας. Ενδείξεις που αντίκειται στη δημόσια τάξη και στα ήθη, αντίκειται στη δημόσια τάξη όταν προσβάλλει τους βασικούς θεσμούς στις βασικές αρχές της κοινωνίας, σήματα όπως ένας αντιλωτός σταυρός, θρησκευτικά σύμβολα, ρατσιστικές ενδείξεις, όπως και τα σημαία εμβλήματα, οι σημαίες στα εμβλήματα σύμβολα και θερή του ελληνικού ή άλλων κρατών. Αντίκειται τώρα στα χρηστά ήθη όταν προσβάλλει έντονα το αίσθημα ηθικής, ενδεχομένως και την αισθητική του μέσου κοινού ανθρώπου. Ενδεικτικές είναι οι διαφημίσεις, αν τις θυμάστε, τις προηγούμενες δεκαετίες της Μπένετ, που είχαν κάνει αποκαλύψεις άλλα, γιατί προκαλούν στο κοινό αίσθημα. Υπάρχουν και ειδικές προβλέψεις για τα Ολυμπιακά σύμβολα σε νόμους. Δεν θα κάνουμε ειδικότερη αναφορά σε αυτές. Έβδομος λόγος είναι οι παραπλανητικές ενδείξεις. Ενδείξεις που μπορούν να παραπλανήσουν τους καταναλωτές ως ουσιώδη προσδοριστικά στοιχεία του προϊόντος ή της υπηρεσίας που καλούνται να διακρίνουν, παραδείγματος χάρη η φύση, η ιδιότητά του, η γεωγραφική του προέλευση. Δεν αρκεί η ένδειξη να είναι ανακριβής, αλλά πρέπει και να επηρεάζει ευμενώς τον αγοραστή, έτσι, να επιλέξει το προϊόν. Στην Ελλάδα, βέβαια, πρέπει να πούμε ότι πάλι πρωτοτυπούμε, once again, έτσι, έχουν γίνει δεκτά απίστευτα σήματα, ιδίως στα ξενόγλωσσα, και ο καταναλωτής, αφού αυτά κράτησαν τις συναλλαγές, μένει με την εντύπωση ότι παρέχονται υπηρεσίες ξένου επίπεδου. Όπως παραδείγματος κάνει κλασικό, ας πούμε, είναι η Interamerica ή και τα προϊόντα Costa Brava, ας πούμε, τα αγροτικά. Άλλη μια ελληνική πρωτοτυπία είναι η αντίθεση στην καλή πίστη, δεν υπάρχει πουθενά. Δείτε λοιπόν τι αποφάσισε το δικαστήριό μας. Κρίθηκε ότι η κατάθεση αντίθεση στην καλή πίστη, αν ο καταθέτης έχει σκοπό την παρεμπόδιση τρίτου να δραστηριοποιηθεί στην αγορά και ο καταθέτης προσπαθεί με το σήμα να μονοπολίσει και να περιορίσει τη διάθεση ως χρήση του προϊόντος. Αυτά δεν είναι διόρικα. Αυτά δεν είναι διόρικα τον καταθέτω σήμα. Γιατί είναι αντίθετο στην καλή πίστη. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν και προστατευόμενοι ο ένατος λόγος από την Ευρωπαϊκή Ένωση Βιογραφικές Ενδείξεις Ονομασίας Προέλευσης. Είναι πολύ ειδικό αυτό και αφορά κυρίως κρασιά, πνευματώδη ή προϊόντα και άλλα τρόφιμα. Να μην σας ζαλίσουμε αυτό. Σχετική λόγη. Αυτή δηλαδή που τους προβάλλει κάποιος που προσβάλλει το δικό του δικαίωμα. Είναι η σύγκρουση με προγενέστερο σήμα. Η σύγκρουση γίνεται με βάση την αρχή της προτεραιότητας, η ύπαρξη προγενέστερα καταχωρημένου σήματος εθνικού, διεθνούς, μισχύ στην Ελλάδα και κοινωνικού, η προγενέστερη δήλωση κατά της αποτελεί κόλλημα καταχώρηση ενός νεότερου σήματος. Η νεότερη ένδειξη είναι απαράδεκτη αν ταυτίζεται με προγενέστερο σήμα που διακρίνει ταυτόσιμα προϊόντα, κατά τη λεγόμενη παραποίηση, ή αν δημιουργήσει κίνδυνο σύγχυση του κοινού. Οι ενδείξεις μπορεί να ταυτίζονται, οπότε τα διακρινόμενα προϊόντα μπορεί απλώς να μοιάζουν. Οι ενδείξεις μπορεί να μην ταυτίζονται, αλλά να μοιάζουν, οπότε τα προϊόντα μπορεί είτε να ταυτίζονται είτε και να μοιάζουν. Και έχουν αποφανθεί τα δικά μας δικαστήρια ότι υπάρχει κίνδυνο σύγχυσης σε σήματα, παραδείγματος χάρη Legrand, μια λέξη Legrand, μοτίβο, Jack and Jones και James and Jones, ενώ οι έφνης αποφάσισαν ότι δεν υπάρχει κίνδυνο σύγχυσης στα Novamid και Novamod. Έτσι. Κρίνεται έτσι. Η τρίτη περίπτωση είναι να ταυτίζεται ή να μοιάζει με προγενέστερο σήμα που διακρίνει ανώμια πράγματα, αλλά έχει αποκτήσει φήμα στην Ελλάδα. Έτσι κρίθηκε ότι είναι απαράδεκτη κατά τη σήμα του Μερσέντε και του Τριαντάφυλλα, ενώ είναι παραδεκτή νούτα για τρόφιμα, επειδή υπάρχει, ξέρετε, το Νουτέλα, αυτό το προϊόν. Άλλη μια περίπτωση είναι ένα αλλοδαπό σήμα παντίνου γνωστό στην Ελλάδα να αποτελεί κόλλημα καταχώρησης νεότερης όμοιας ή παρόμοιας ένδειξης. Τώρα, η δεύτερη περίπτωση είναι η σύγκρουση με προγενέστερα διακριτικά γνωρίσματα ή άλλα δικαιώματα.
δικαιώματα, τα οποία θεωρούνται ίσως τέλος πάντων ίσως βάρους και αξίας κατά αυτόν τον τρόπο, διότι κατά νόμο πωλείται η καταχώρηση σήματος εφόσον υπάρχει προγενέστερη ένδειξη που χρησιμοποιείται στις ανάγκες του διακριτικό γνώρισμα του προϊόντος ή διακριτικό γνώρισμα της επιχείρησης, όπως είναι η επωνυμία ή του καταστήματος, ιδίως του διακριτικού τύπου. Τώρα, πώς γίνεται όλο αυτό, πώς γίνεται η καταχώρηση και προστατεύουμε το δικαίωμα του σήμα? Πρώτον, κατατίθεται μια δήλωση. Πρέπει να έχει έτοιμη την καταχώρηση του σήματος, να αποτυπώνεται το σήμα, τα στοιχεία του καταθέτη και κατάλογο των προϊόντων και υπηρεσιών που πρόκειται να διακρίνει το σήμα, ταξινομημένα κατά κλάσεις, προϊόντων και υπηρεσιών. Δεύτερον, να υπάρχει ένα αποδεικτικό της καταβολής του τέλους κατάθεσης, δεν γίνεται τίποτα δωρεάν. Απαιτείται ηλεκτρονικό αποθηκευτικό μέσο που θα έχει και την πλήρωση κατάθεση και την αποτύπωση του σήματος. Μπορεί αυτό να γίνει και εξ αποστάσεως. Υπάρχει μια διαδικασία που ακόμα μελετάται πώς ακριβώς θα γίνει για να αποδείξει το ακριβή χρόνο που έγινε αυτό. Μάλλον αυτή η επιστοποίηση ελληνικού δημοσίου έχει δουλειά εδώ, όπως είπε ο κύριος. Χρειάζεται και αναπτυρεξούσιμο στο δικηγόρο με θεώρηση του μισθού της υπογραφής, αν σοφά αποφασίσει να αναθέσει το πράγμα σε δικηγόρο, γιατί θα καταλάβετε αμέσως το λόγο αργότερα. Και αν ο ετών είναι νομικό πρόσωπο, χρειάζονται όλα τα νομιμοποιητικά της εκπροσώπησης του ΦΕΚ, του τροποποίηση, του Αστυνομικού Πεδίου και του καθεξής. Η δήλωση κατάθεσης παίρνει αριθμό, ημερομηνία και ώρα, ακόμα και η ώρα έχει τη σημασία της, καταχωρίζεται στο Μητρό Σημάτων, αναρτάται στον διαδικτυακό τόπο της Γενικής Γραμματείας χωρίζεται. Ο καταθέτης μπορεί οποτεδήποτε να δηλώσει την ίδια εκδίκηση επιορισμένων μη ουσιοδών στοιχείων του δηλωθέντος σήματος ή να περιορίσει τα προϊόντα της υπηρεσίας που θέλει να κατοχυρώσει το σήμα. Μπορεί να διαρρέσει τη δήλωσή του, δηλώνοντας ότι ένα τμήμα των προϊόντων της αρχικής δήλωσης ή καταχώρησης θα αποτελέσουν αντικείμενο μιας περισσότερων τμηματικών μεταγενέστερων και από τον χρόνο της κατάθεσης, το σημαντικότερο καθορίζεται η προτεραιότητα της περίπτωσης σύγκρουσης. Αν δηλαδή εμφανιστεί κι άλλος, αυτός που το έχει κάνει πρώτος και σωστά, είναι αυτός ο οποίος έχει κατοχυρώσει το σήμα για λογαριασμό. Πώς γίνεται η εξέταση και η παραγωγή της δήλωσης? Τη δήλωση την ελέγχει ο εξεταστής της υπηρεσίας σημάτων, με το οποίο υπάρχει όπως είπε συνάδελφος, αγαστή συνεργασία και οφή και επικοινωνία. Αν δεν πληρεί το σήμα τις τυπικές προϋποθέσεις, καλεί τον καταθέτη να διορθώσει ή να συμπληρώσει τη δήλωση μέσα σε ένα μήνα. Αν ο καταθέτης συμμορφωθεί, χορηγεί το σημειοδομηνία κατάθεση αυτή που έγινε συμπλήρωση τη διόρθωση. Αν δεν συμμορφωθεί, τότε αν πρόκειται για τις ελάχιστες προϋποθέσεις, η εξέταση δεν ολοκληρώνεται και η δήλωση με πράξη τίθεται στο αρχείο. Μάλιστα δεν μπορεί να κάνει ούτε προσφυγή. Αυτό σημαίνει δεν ενδιαφέρει καθόλου. Ούτε τα βασικά δεν πρότεισε να υπηρετήσει. Αν πρόκειται για διάφορα άλλα, τα οποία δεν είναι απολύτως αναγκαία, εκδίδεται, αν πρόκειται για τα υπόλοιπα, εκδίδεται απορριπτική απόφαση, κοινοποιείται όμως σε αυτόν που κατέθεσε το σήμα, ο οποίος, όπως είπαμε πριν, μπορεί να κάνει προσφυγή. Μπορεί να κάνει ο τρίτος. Τώρα, αν δεν συντρέχει λόγος απόλυτου ή σχετικού απαραδέκτου, η δήλωση γίνεται δεκτή, η απόφαση κοινοποιείται στον καταθέτη και δημοσιεύεται μέσα σε ένα μήνα στο διαδικτυακό τόπο της Γενικής Γραμματείας Εμπορίου. Αν συντρέχει λόγος απολύτου ή σχετικού απαραδέκτου, είτε και το σύνολο του σήματος, είτε και ένα μέρος από αυτό, τότε καλείται ο καταθέτης να εκφράσει τις απόψεις του. Αυτός τι μπορεί να κάνει, ή να υποστηρίξει το όλο του σήματος, ή να περιορίσει την έκταση της προστασίας που αιτείται στα σημεία εκείνα στα οποία δεν υπάρχει πρόβλημα λόγος απολύτου ή σχετικού απαραδέκτου. Σε κάθε περίπτωση υποβάλλει κάποιο υπόμνημα της παρατηρήσης του. Αν τώρα με τις παρατηρήσεις πιστεί ο εξεταστής ή με τον περιορισμό γίνει παραδεκτή η δήλωση, τότε γίνεται δεκτή και στην αντίθετη περίπτωση, αν δεν πείσει, αν δεν φροντίσει, αν δεν κάνει αυτό που πρέπει, τότε θα απορριφθεί. Η δήλωση πότε απορρίπτεται, αν δεν υπάρξει απάντηση μέσα στον ένα μήνα, αν δεν αναρτηθεί η δήλωση, αν δεν περιοριστεί η έκταση προστασία ώστε να γίνει παραδεκτή ή δεν κρυφθούν βάσιμες παρατηρήσεις που υποβάλλει ο καταθέτης. Τι μπορεί να κάνει απέναντι σε αυτό? Πρώτα, μπορεί να κάνει αναπομπή κατά της απόφασης του εξεταστή που έκανε δεκτή τη δήλωση. Έτσι, ασκείται από οποιοδήποτε έχει ένομο συμφέρον, έγινε δεκτή η δήλωση, του μπορεί ικανοποιημένος καταθέτης. Ναι, αλλά μπορεί κάποιος άλλος να έχει ένομο συμφέρον, αυτός μπορεί κατά αυτής της θετικής απόφασης
κάνει ανακοπή, όταν είναι τρίτος οποιοδήποτε θίγεται, είτε φυσικό πρόσωπο, είτε νομικό, είτε και επιμελητήρια ενός καταναλωτών κ.ο.κ. Μέσα 3 μήνες από τη δημοσίευση της απόφασης στο διαδικτυακό τόπο μπορεί να γίνει αυτό. Ασκείται με δικόγραφο που κατατίθεται στην υπηρεσία σημάτων, δικάζεται από τη Διοικητική Επιτροπή Σημάτων, είχαμε πει πριν το δευτεροβάθμιο όργανο. Αντίγραφό της κοινοποιείται στον καταθέτη 10 μέρες πριν και ο ανακόπτων μπορεί να και πρέπει, αυτό δηλαδή που το έχει κάνει, πρέπει να αποδείξει ότι τα 5 προηγούμενα χρόνια το χρησιμοποιούσε αυτό στο σήμα ή για κάποιο λόγο βάσιμο δεν μπορούσε να το χρησιμοποιήσει, αλλά ήταν δικό του. Προσφυγή τώρα ποιος κάνει, είπαμε κάνει αυτός κατά της απόφασης του εξεταστή που απορρίφθηκε η δήλωσή του. Ασκείται δηλαδή από τον καταθέτη. Μέσα σε 60 μέρες από την ημέρα που θα του κοινοποιηθεί η απολυτική απόφαση, με δικόγραφο που κατατίθεται στην υπηρεσία σημάτων, δικάζεται πάλι από την Διοικητική Επιτροπή Σημάτων και σε αυτή την εκδίκαση μπορεί να παρέμβει προσθέτως, έτσι, υπέρ του, οποιοδήποτε ή εναντίον του έχει ένα συμφέρον. Η τρίτη περίπτωση είναι η προσφυγή κατά της απόφασης της Διοικητικής Επιτροπής Σημάτων ενώπιον του Διοικητικού Πρωτοδικείου. Εδώ πάμε στα δικαστήρια πλέον. Ασκείται από όποιον έχει νομοσυμφέρον μέσα σε 60 μέρες την κοινοποίηση, έχει ένα στατικό αποτέλεσμα και ο προσφεύγων υποχρεούται να καλέσει όμως όλους όσους ενεπλάκησαν στην υπόθεση απέναντι στην Επιτροπή Σημάτων. Κάτι άλλο που μπορεί να γίνει είναι η επαναφορά στην προτέρα κατάσταση. Αν κάποιος έχασε κάποιες προθεσμίες για κάποιους βάσιμους λόγους μέσα στη διαδικασία, μπορεί να ζητήσει με αίτησή του αιτιολογώντας την να μην του καταλογιστεί αυτή η παράληψη. Φυσικά εξαιρούνται αυτές οι προθεσμίες της άσκησης ανακοπής, διεκδίκησης διεθνούς προτεραιότητας και αντίπων μέσω των διοικητικών δικαστηρίων. Εκεί δεν χωρεί συγχώρεση. Πώς γίνεται η καταχώρηση? Αν το σήμα γίνεται δεκτό, με απρόσβλητη απόφαση του εξεταστή και της Διοικητικής Επιτροπής Σημάτων είναι τελεσίδικη απόφαση, σημειώνεται στο Μητρό Σημάτων η λέξη καταχωρίστηκε. Με τις τυχόν μεταβολές μπορεί να έχουν γίνει. Η πράξη είναι ατομική, η πράξη αυτή είναι ατομική, η διοικητική πράξη και στην απόλυτο δικαίωμα του δικαίου. Από την κατάσταση μέχρι την καταχώρηση, η ένδειξη δεν προστατεύει το σήμα, αλλά ως απλό δικαίωμα του δικαίου. Το μητρό αυτό είναι δημόσιο και μπορεί οποιοδήποτε να πάρει αντίγραφο. Ποιο είναι το περιεχόμενο του δικαιώματος? Δηλαδή, έχουμε δικαίωμα πάνω σε ένα σήμα. Τι κερδίζουμε με αυτό? Έτσι, αυτό σημαίνει ότι το σήμα παρέχει το δικαίωμα της χρήσης του. Της επίθεσης του σήματος πάνω στα προϊόντα, καλύματα, συσκευασίες, επιστολόγα, αυτό δεν μπορείτε να φανταστείτε. Το δικαίωμα να χαρακτηρίζει τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Το δικαίωμα να χρησιμοποιείται σε ηλεκτρονικά ή ακουστικά μέσα. Να το θέσει πρώτος αυτό το προϊόν με υπηρεσία στην κυκλοφορία. Τρίτοι έμποροι μπορούν να το χρησιμοποιούν εφόσον διαθέτουν γνήσια προϊόντα. Το αρνητικό περιεχόμενο είναι ότι παρέχει στο δικαιούχο το δικαίωμα να εναντιωθεί στην καταχώρηση ως σήμα του σημείου που συγκρούεται με παλαιότερο δικό του, να ζητήσει τη διαγραφή του συγκρόμενου νεότερου σήματος τρίτου λόγω ακυρότητας και να στραφεί κατά οτιδήποτε ασκεί χωρίς τη συγκατάθεσή του κάποια από τις εξουσίες του σήματος. Πώς γίνεται τώρα η προστασία κατά της ταυτόσιμης χρήσης? Τι είναι ταυτόσιμη χρήση? Όταν ο τρίτος χρησιμοποιεί ταυτόσιμη ένδειξη. Έτσι, και έχει ως αποτέλεσμα αυτό να υπάρχει κίνδυνο σύγχυσης για το κοινό. Έχουμε δύο περιπτώσεις στην παραποίηση, πιστή και κατά τα κύρια σημεία αντιγραφική απομίμηση, συνολική οπτική, ηχητική εικόνα ή εντύπωση για το συνδυασμό να προκύπτει, να δημιουργείται στο μέσο καταναλωτή εσφαλμένη εντύπωση ότι και οι δύο ενδείξεις είναι ίδιες. Για να υπάρχει κίνδυνος πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι η σημασία έχει τη δημιουργούμενη συνολική εντύπωση. Η δημιουργούμενη εντύπωση υπάρχει σε σημαντικό τμήμα των σχετικών καταναλωτικών κύκλων και ο κίνδυνος να δημιουργείται γιατί τα δύο σήματα συγκρινώνουν να δημιουργούν παρεμφερή εντύπωση. Τι άλλη προστασία έχει ο δικαιούχος? Έχει την αστική προστασία. Έτσι. Δικαστικά. Έχει αξίωση διάσταση προσβολής, απόσταση, αφαίρεση του σήματος, αφαίρεση όπου δεν είναι δυνατή η απομάκρυνση του εμπόριου, καταστροφή ακόμα και αυτό των εμπορευμάτων που φέρνουν το προσβάλλον σήμα, αξίωση για παράληψη της προβολής στο μέλλον, για αποζημίωση και ικανοποίηση της πλάτας, προστασία με ασφαλιστικά μέτρα που φτάνει σχεδόν στην ικανοποίηση του κυρίου δικαιώματος, αξίωση πληροφόρηση από τον αντίδικο για κάθε στοιχείο που συνέχεται με την προσβολή και μάλιστα και διατήρηση αυτών των στοιχείων. Μπορεί να πάει στο δικαστήριο και να πει: θέλω να μου δώσω τα τιμολόγια, τα παραστατικά, πότε διοχέτευσε, προς τα πού, ποιες ποσότητες, τι έβγαλε. Έτσι, για να μπορέσει να ασκήσει μετά τις αξιώσεις του για αποζημίωση. Και δικαίωμα να αναρτηθεί απόφαση έτσι, στο διαδίκτυο ή να δημοσιευτεί στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Υπάρχει και ποινική προστασία που μιλήσαμε πριν. Υπάρχουν συγκεκριμένες περιπτώσεις που προβλέπει ο νόμος που απειλούνται ποινές φυλάκισης, όπως όμως και η
ζωή με οποιαδήποτε νόμιμη αιτία, δηλαδή πώληση δωρεά εισφορά σε εταιρεία ή αιτία θανάτου, είτε με συμμεταβίβαση της επιχείρησης, όταν μεταβάζει την επιχείρηση πάνε και αυτά μαζί, είτε και χωρίς. Με την παραχώρηση άδειας χρήσης, ο δικαιούχος παραχωρεί σε τρίτο τη χρήση του σήματος έναντι συμφωνηθέντος ανταλλάγματος, στα περιβόητα ρόγια της, και η συμφωνία μπορεί να είναι έγγραφη, αλλά δεν απαιτείται να καταχωρείται στο μητρό σημάτων, αλλά δεν είναι συστατική, δεν έχει συστατικό χαρακτήρα. Δηλαδή, και αν δεν καταχωρηθεί, είναι έγκαιρη και ισχυρή. Τώρα, τα είδη της άδειας χρήσης είναι η απλή, όπου το δικαίωμα της χρήσης του σήματος μπορεί να ανοίξει σε περισσότερους δικαιούχους, ενώ η αποκλειστική είναι μόνο σε ένα, ο οποίος έχει όλα τα δικαιώματα και μπορεί να ενεργήσει και να προστατεύσει το σήμα αναδρανεί ο πραγματικός δικαιούχος. Για ποιους λόγους κάνετε το σήμα, αν παρέλθει δεκαετία από την επόμενη κατάθεση και μη παράτασή τη, μη εμπρόθεσμη προσκόμιση του αποδεικτικού καταβολής τελών, η πριν από την πάροδο δεκαετίας παρέτηση του δικαιούχου από την υπηρεσία σημάτων και η διαγραφή. Η διαγραφή του σήματος έχουμε λόγω έκπτωσης με περιστάσεις που προέκυψαν μετά την καταχώρηση, λόγω ακυρότητας με πράγματα που υπήρχαν κατά την καταχώρηση. Ζητείται από τρίτους που έχουν ένομο συμφέρον, αρμόδια είναι η Διοικητική Επιτροπή Σημάτων και η τελεσίδικη απόφαση εγγράφεται στο Μητρό. Το σήμα τότε καθίσταται αδέσποτο και ο καθένας μπορεί να το πάρει και να το χρησιμοποιήσει. Τελειώνω λέγοντας κάτι για τη διεθνή προστασία. Εδώ ισχύει η αρχή της εδαφικότητας. Η προστασία του σήματος περιορίζεται στον εδαφικό χώρο του κράτους σύμφωνα με το δίκαιο το οποίο δημιουργήθηκε. Αν ο δικαιούχος θέλει προστασία του σήματός του σε περισσότερες χώρες, πρέπει να αποκτήσει ξεχωριστό δικαίωμα σε κάθε μία από αυτές τις χώρες, τηρώντας τη διαδικασία που προβλέπει το δικαιό της. Τα εθνικά δικαστήρια μπορούν να λάβουν υπόψη τους την προσβολή εθνικού σήματος στο εξωτερικό, εφόσον συντρέχει την στοιχεία εθνικότητας και δεν υπάρχει επέμβαση στα κυριαρχικά δικαιώματα του ευρωπαϊκού κράτους. Ανεξάρτητα βέβαια είναι το ζήτημα της διεθνούς δικαιοδοσίας, όπου τα ελληνικά δικαστήρια έχουν διεθνή δικαιοδοσία και μπορούν να παρέχουν προστασία σε προσβολές σημάτων που γίνονται στο εξωτερικό, εφαρμόζοντας το ευρωπαϊκό δίκαιο. Τελειώνω με το κοινοτικό σήμα λέγοντας ότι αυτό καταθέτει στο Γραφείο Εναρμόνισης για την εσωτερική αγορά του Αλικάντη της Ισπανίας, που είναι αρμόδιο για τον έλεγχο και τη διατήρηση της δημοκρατία του, προστατεύεται σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς να απαιτείται να κατατίθεται στα κατηδίαν του κράτη-μέλη έγγραφα, και διέπεται από ένα συγκεκριμένο κανονισμό, γεννάται από και με την καταχώρηση, ενώ η χρήση έχει μόνο σημασία για τη διακριτική δύναμη και τη διατήρηση του δικαιώματος, και δικαιούχος είναι ο οποιοσδήποτε. Στην κυριολεξία είτε είναι μέλος, είτε είναι κάτοικος, είτε όχι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ισχύει η αρχή της αυτονομίας, ότι υπόκειται στο κοινοτικό δίκαιο και όχι στα εθνικά δίκαια των κρατών μελών, εκτός αν οι διατάξεις του κανονισμού παραπέμπουν ρητά σε εθνικές διατάξεις. Και υπάρχει και η αρχή της συνύπαρξης των κοινοτικών σημάτων με τα εθνικά, όπου σε περίπτωση σύγκρουση υπερισχύει το παλαιότερο σήμα. Τα εθνικά διατηρούν την ισχύ τους και υπόκειται στους εθνικούς κανόνες. Σε περίπτωση προσβολής στο δικαστήριο εφαρμόζεται τις κυρώσεις που προβλέπει το δίκαιο του κράτους μέλους που έγινε η προσβολή. Σε εμάς εδώ στην Ελλάδα, για την εκδίκαση των υποθέσεων του κοινοτικού σήματος, έχουν συσταθεί στα πρωτοδικεία και ηθική αστυνομία και Θεσσαλονίκη ειδικά τμήματα στο πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια δικαστήρια κοινοτικών σημάτων. Και λίγα σχετικά με τα κόστη, αν και για τα αναφέρθηκε και η συνάδελφό του. Το ελληνικό σήμα έχει ένα παράβολο 120 ευρώ για την πρώτη κλάση, συν 30 για κάθε επιπλέον, ενώ από την 11η και έπειτα είναι δωρεάν. Το γραμμάτιο του χωρικού συλλόγου είναι στα 263,22 ευρώ, ενώ για το υπόμνημα είναι στα 493,86. Συν ό,τι επιπλέον απαιτηθεί για ό,τι άλλες ενέργειες κάνει ο ειδικός του Σαββίδου. Ενώ το κοινοτικό σήμα που αφορά 24 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει ένα παράβολο των 900 ευρώ, το οποίο περιλαμβάνει 3 κλάσεις, συν 150 ευρώ για κάθε επόμενη κλάση, συν τα έξοδα του δικηγόρου. Πρέπει να υπάρχει το διεθνές και οι τιμές είναι απίστευτες. Τώρα, επειδή καταλάβατε ότι μιλάμε συνέχεια για λεπτομέρειες και ο διάβολος κρύβει τις λεπτομέρειες, τι είναι καλό να γίνει, είναι καλό να επιλέξετε ένα καλό δικηγόρο. Διαλέγετε εσείς αυτόν που θέλετε να σας εκπροσωπήσει και κάνετε αυτό που πρέπει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Χριστό Παπαδόπουλο για την δελτική παρουσίαση του. Καταλάβαμε όντως γιατί χρειαζόμαστε κάποιους νομικούς υπουργούς. Συγγνώμη για το όγκο, δεν ξέρω πώς εξάρτητε. Κυρία, δεν θα ερώτηση. Έχουμε μικρόφωνο. Ναι, ναι.